Τι λέγαμε λοιπόν, ότι κάθε στιγμή μέσα μας ο κάθε ένας έχει μία εσωτερική φωνή που είτε την καταλαβαίνει είτε όχι, που του δίνει σημείο αναφοράς και του λέει η εσωτερική φωνή τι είναι, ποιος είναι, πού πάει, τι στοχεύει. Δηλαδή τώρα μέσα μου, τώρα που μιλάω, είναι μία εσωτερική φωνή που με βεβαιώνει ότι είμαι εγώ, ο εαυτός μου. Είσαι εσύ αυτό που μιλάς και έτσι δεν ανησυχώ εγώ. Είσαι στο σπίτι σου, στο χώρο σου, εντάξει. Στην καλύβα σου, στο παλάτι σου. Ωραία. Είναι μία φωνή που σου λέει εσύ ταξιδεύεις, εσύ μιλάς, εσύ σιωπάς. Παρά τα αυτά, σε ό,τι σου συμβαίνει, καλό ή κακό, σε βεβαιώνει αυτή η φωνή μέσα σου. Θα λέγαμε ότι οι ασθενείς άνθρωποι με προβλήματα ψυχιατρικά ή με προβλήματα συνειδησιακά, τι χάνουν αυτή τη φωνή. Ένας που χάνεται στους δρόμους, χάνει αυτή τη φωνή που του αναφέρει που είναι, που πάει, τι κάνει, τι χάνει, ή ας πούμε σκεπάζεται από άλλες φωνές, από άλλους θορύβους, για νοητικούς είναι συζητάω για εκείνη τη φωνή τώρα. Και έτσι χάνει τον προσανατολισμό του, χάνει και το νου του, χάνει και πολλά πράγματα. Βέβαια, όλα αυτά δυστυχώς είναι μέρος αλήθειας, γιατί περιορίζονται στον χώρο του κόσμου τούτου. Ο άνθρωπος υπερβαίνει πράγματα, δηλαδή πολύ ανώτερα. Έχουμε τρελούς οι οποίοι είναι τρελοί, είναι επικίνδυνοι για τον εαυτό τους και επικίνδυνοι για τη συνύπαρξη. Έχουμε όμως τρελούς οι οποίοι είναι ακίνδυνοι για τον εαυτό τους και ακίνδυνοι για τους γύρω τους. Αυτοί εδώ οι ακίνδυνοι μπορεί να είναι και οριοθετημένοι από τον Θεό για πολλά ωφέλη και του εαυτού τους και των άλλων. Γι' αυτό μάλιστα στην Ορθοδοξία έχουμε τους σαλούς κατά Χριστόν, οι οποίοι είναι ακίνδυνοι για τον εαυτό τους και ακίνδυνοι για τους άλλους. Μάλιστα αυτοί πολλές φορές χρειάζονται σε ειδικές περιπτώσεις, πολύ σοβαρές, και τους χρειάζεται, θα λέγαμε σε εισαγωγικά, ο αγάπης. Έχουμε λοιπόν τρελούς, οι οποίοι είναι επικίνδυνοι, είπαμε, ναι, αλλά έτσι χωρίζονται όλοι οι άνθρωποι. Έχουμε πιστούς, οι οποίοι είναι επικίνδυνοι για τον εαυτό τους, και επικίνδυνοι και για τη συνύπαρξη με την πίστη τους, όταν τη διδάσκουν, τη μεταδίδουν, σε υποχρεώνουν να συμπεριφερθείς με το δικό τους πιστεύω. Έχουμε όμως πιστούς που είναι ακίνδυνοι για το δικό τους εαυτό και ακίνδυνοι για τη συνύπαρξη, που με την πίστη τους ωφελούνται αυτοί και ωφελούν και αυτούς που τυχόν νομοθετήσουν, διδάξουν, ανεξάρτητα αν υπάρχει η πίστη τους στην όντως θεϊκή διάσταση της αλήθειας. Σαν εργαλείο σκέψου που χρησιμοποιούν την πίστη, ωφέλει. Για να δούμε κι άλλα, θέλεις να δούμε κι άλλα. Λοιπόν, να μιλάς και εσύ, για να μην νομίζω ότι τα λέω μόνος μου. Λοιπόν, έχουμε λογικούς. Υπάρχουν άνθρωποι που με τη λογική τους είναι επικίνδυνοι για τον εαυτό τους, για την ψυχή τους, για το μυαλό τους. Με μια κακή λογική, δεν πιστεύω να περιμένεις να έχεις υποσυνείδητο καλό, ασυνείδητο καλό, ψυχή ειρηνική. Με μια επικίνδυνη λογική, συμφεροντολογική, εγωιστική, αρπακτική. Δεν πιστεύω να θέλετε και παράδεισο. Λοιπόν, υπάρχουν λογικές που είναι εχθροί των ψυχών σας. Δικές σας λογικές. Και υπάρχουν λογικές, αυτές οι λογικές είναι και επικίνδυνες για τη συνύπαρξη. Γιατί όταν η μάνα με τέτοια λογική, ο πατέρας με τέτοια λογική, ο πολιτικός με τέτοια λογική, ο θρησκευτικός ηγέτης με τέτοια λογική, ο δασκαλός, το βιβλίο σου, η ποίησή σου, η μουσική σου, ο νεαρός που αγάπησες, οι νεαροί που αγαπάς, σου βολιάζουν σε η κουλτούρα της εποχής σου, το μοντέλο της ζωής σε αναγκάζει άνθρωπέ μου να μπαίνεις σε αυτή τη λογική. Καταλαβαίνεις πόσα δεινά θα πάρεις. Άρα υπάρχουν λογικές που είναι εχθρός της ψυχής και ατομικά
και για τη συνύπαρξη που είτε έχει την ίδια λογική είτε την απορροφά όπως είναι. Έχουμε τώρα όμως λογικές που είναι άγγελοι για την ψυχή, είναι ευλογία για την ψυχή, είναι οι υπηρέτες της ψυχής, ακολουθούν νόμους ανώτερους. Αυτές οι λογικές είναι τέτοιες λογικές. Μου πεις ότι η λογική του Σοκράτη ή η λογική των μεγάλων σοφών, η λογική του Χριστού ήταν λογική όπως η δική μας η παταλίστικη, έστω κι αν φαίνεται κάποια. Έχουμε λογικές που είναι υπηρέτες, άγγελοι της ψυχής, και έχουμε αυτές οι λογικές, όλα χωρίζονται σε δύο είδες, και λογικές που αν είτε τις έχουν οι συνάνθρωποι μας, η συνύπαρξη, σαν μοντέλα ζωής, σαν πρότυπα, σαν παιδεία, σαν ιατρική, σαν οτιδήποτε, που είναι λογικές ζωής, τότε τι γίνεται? Επιτυγχάνεται ο σκοπός της ζωής. Τότε με αυτή τη λογική εκφράζεται ψυχή, εκφράζεται μεγαλοσύνη, εκφράζεται ιερός νόμος, εκφράζονται οι επιστήμες, βρίσκουν το σκοπό τους, βρίσκουν την ύπαρξή τους, χαίρεται τη σύμπαρξη ο άνθρωπος. Και έτσι ο άνθρωπος ως σοφό, σαν σοφή οντότητα που είναι πρικισμένο από τον Θεό, συμβάλλει στην ευτυχία και όχι στη δυστυχία. Γιατί είδες πως τα χωρίσαμε όλα. Πάμε στη θέληση τώρα. Η θέληση των ανθρώπων χωρίζεται και αυτή στα δύο, όπως τους τρελούς. Έχουμε ανθρώπους που καταστρέφονται με τη θέλησή τους. Ο πτωτικός άνθρωπος ποιος είναι? Ο άνθρωπος που κάνει όλα του τα θέλω και είτε του γίνονται είτε δεν του γίνονται, καταστρέφεται με τις θελήσεις του. Δεν επαρκεί, δεν γεμίζει, δεν τον φτάνει. Κάνει τα αρπακτικά του, κάνει επιτυχίες, πονομάει, δημιουργεί, λέει βλακίες, λέει ψέματα, ό,τι θέλει, είναι δοξομανής, ναι, κάνει τις θέλησίες του, ας τις κάνει. Εγώ όμως διαπιστώνω ότι οι περισσότεροι πίνουν ψυχοφάρμακα, διαπιστώνω ότι οι περισσότεροι είναι μέσα σε μελαγχολίες. Ο κάθε άνθρωπος σήμερα κατάντησε να θέλει 10 ψυχολόγους, ψυχιάτρους, πνευματικούς, παπάδες έρχονται και σε μένα. Έχει τύχει άνθρωπος, είχε 2 γιατρούς, ένα ψυχίατρο, ένα ψυχολόγο, πήγαινε κρυφά σε ιερέα, είχε άλλο εξομολόγο, στα αλήθεια. Ήρθε και σε μένα, λέω, πού πάτε όλοι? Μου λέει, τι όλοι, μόνος μου ήρθα. Όχι, λέω, είσαι με πολλούς. Πώς, μου λέει, εσύ έχεις παιδί μου 30 δασκάλους. Τι θέλεις, άλλον έναν 31. Ας το καλό. Έρχομαι όμως στη θέληση. Παρότι κάνουν τις θελήσεις τους, δεν είναι όντως ευτυχιόντα. Και εκείνοι που φαίνονται καλά και ισορροπημένοι, είναι οριοθετημένοι. Υπαρξιακό ευτυχή είναι κάτι άλλο. Και για να είσαι οντότητα ευτυχίας, απαιτεί η θέλησή σου να μην υπηρετεί τις θελήσεις σου. Οι άνθρωποι αρρωσταίνουμε μέσα στις θελήσεις. Γιατί έχουμε χαμηλές θελήσεις. Γι' αυτό έχουμε πάθη. Γι' αυτό έχουμε μικρότητα. Δεν παρατηρείς ότι η θέληση των Αγίων είναι άλλη? Εν τέλει, όσοι έχουμε τέτοιες θελήσεις και τις διδάσκουμε, τις μεταδίδουμε, αναγκάζουμε τις νέες γενιές να ακολουθήσουν τα όνειρά μας, τα πάμε στα μοντέλα της ζωής, έρχονται οι νέοι και μου λένε, μας βάλατε σε ένα μοντέλο ζωής, μα είστε πολύ μαλάκες όπως μιλάνε οι νεαροί. Και δεν είσαστε ευτυχισμένοι και μας υποχρεώσατε να ζούμε σε αυτή την τραγωδία. Εντάξει, μέχρι εδώ καλά. Αλλά οι νέοι δεν παραλαμβάνουν μόνο την καλή σκητάλη, όπως εμείς παραλάβαμε άγουρα πράγματα και πρέπει να τα γιατρέψουμε, να τα θεραπεύσουμε, να τα κάνουμε ανώτερα. Λοιπόν, έτσι αρρωσταίνουμε με τις θελήσεις και όσοι έχουμε άρρωστες θελήσεις, ή τέλος πάντων με τις θελήσεις μας, τις ανθρώπινες, τις κοσμικές, τις βιολογικές, τις χαμηλές. Έχουμε όμως κι άλλο το δεύτερο σκέλος που είναι εκείνοι οι άνθρωποι που έχουν θέληση, που είναι ωφέλιμοι για αυτούς και ωφέλιμοι για τους ανθρώπους. Αυτοί οι άνθρωποι όμως, η θέλησή τους υπηρετεί ανώτερους νόμους. Ποιος είναι? Οι Άγιοι όλοι δεν έχουν τέτοιες θέλησεις. Άγιος είσαι όσο περισσότερο με τη θέλησή σου υπηρετείς τη θέληση του Θεού ή τους ανώτερους νόμους, αιώνιους νόμους. Ένας Άγιος ξέρει ότι όταν κρατάει την καθαρότητά του υπηρετεί το Θεό. Δεν χρειάζεται κάποιος να το πει. Δεν χρειάζεται να κάνει θυσίες. Όταν σέβεται αυτά που αγαπάς εσύ, και αυτά μπορεί να μην τα συμφωνεί ο Άγιος, αλλά ξέρει, σέβεται αυτές τις θελήσεις σου, τις αγάπες, την τρέλα σου, σέβεται στα αλήθεια, τότε ξέρει ότι υπηρετεί το Θεό.
Και αυτό είναι καλό για αυτόν και για όποιον τον ακολουθεί. Εν τέλει, οι θελήσεις που γιατρεύουν και σβήνουν από τον άνθρωπο τον απόϊχο του τραγικού ανθρώπου και την τρέλα του και την βιαιότητα αυτή που ζει στον κόσμο, ποιοι είναι? Αυτοί που υπηρετούν ανώτερους αιώνιους νόμους, δηλαδή το Λόγο του Θεού, που τον ξέρουν. Μην ακούτε τα δογματικά των θρησκειών που μπλέκουν, και όταν λέω μην ακούτε ότι αυτά θα σας κάνουν αγιούς, οι νόμοι δεν επαρκούν, πρέπει να μπει σε νόμο χάρις. Αυτός που ο άνθρωπος είναι όντως ύπαρξη χάρις, υπερβαίνει αυτή την χαμίζηλη νομοθεσία, το πώς προσαρμόζει ο κάθε άνθρωπος τους ιερούς αυτούς νόμους στην ανθρώπινη διάσταση. Δηλαδή, σου πω ένα παράδειγμα και για αυτούς που θα μας ακούσουν. Όταν λέει ο νόμος, ο πνευματικός, σου κλέψεις, εγώ ξέρω ότι κανένας λαός δεν λέει κλέψει. Το κλέψει είναι καθαρά πνευματικό. Έτσι είναι όλοι οι νόμοι, όπως θα σου πω αυτό το παράδειγμα. Που κλέψεις σημαίνει δεν θα κλέψεις τον ωραίο σου ιερό εαυτό και ζεις με ένα έκτρωμα. Δεν θα κλέψεις το μυαλό σου, την αγνότητα του μυαλού σου και ζεις με ένα μυαλό γεμάτο άγχος, γεμάτο συμπεριοδοτά, γεμάτο πουστιά και μετά αναρωτιέσαι τι έπαθα. Δεν θα κλέψεις τον Άβελ μέσα σου, το Χριστό μέσα σου, να ζήσεις με τον κόσμο. Δεν θα κλέψεις το υγιές αυτό κομμάτι της υπαρξίας και θα ζήσεις με το τραγικό άνθρωπο. Δεν θα κλέψεις το ωραίο εξερχόμενο λόγο, θα ζήσεις με ένα βρώμικο στόμα και θα περιμένεις μετά χαρακτήρα γαμό. Δεν θα κλέψεις την ωραία σου σεξουαλικότητα, λέω και αυτά για τους νέους, και θα ζεις σαν να είσαι ποδήλατο στα χέρια του ενός ή του άλλου. Όχι, δεν θα συζητήσεις πράγματα του εαυτού σου, δεν θα πουλήσεις δηλαδή τα ιερά του εαυτού σου. Αυτό είναι το ου κλέψεις. Τώρα, το μην κλέψεις το αυτοκίνητο του άλλου, το σπίτι του άλλου, εξυπακούεται. Κανένας λαός δεν λέει κλέψει. Ή τουλάχιστον δεν ξέρω εγώ, δεν ξέρω αν. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, άρα λοιπόν έχουμε δύο ειδών τρελούς, έχουμε δύο ειδών λογικούς, έχουμε δύο ειδών, και έτσι είναι όλος ο άνθρωπος, σε επίπεδα διανόησης, σε επίπεδα ονειρικά, σε επίπεδα δημιουργίας. Έχουμε δύο ειδών, θα πω για τη δημιουργία που λένε πολλοί είναι να δημιουργεί ο άνθρωπος. Εντάξει άνθρωπέ μου, να δημιουργήσω εγώ για τη χώρα μου, αλλά μην καταστρέψω και τη χώρα του άλλου. Εντάξει άνθρωπέ μου, να υπηρετήσω το Θεό που λατρεύω κατά ελευθερία. Μην έρθει ο άλλος τώρα, γιατί ο άλλος νομίζει ότι ο δικός του Θεός είναι καλύτερο να μου κόβει εμένα το κεφάλι, να μην πιστεύω αυτό. Αλλά και εγώ δεν θα πάω να του πειράξω αυτό που αγαπάει. Κατά ελευθερίας γίνει, αν θέλει να έρθει σε μένα να έρθει, αν θέλω να πάω να πάω. Αλλά όχι να μου βάλει το σπίτι, να μου το σφάξει, την οικογένεια, να μου την κάνει, το λαό μου να μου το γκρεμάσει. Καταλαβαίνεις τώρα τι σοβαρά συζητάμε. Όλη λοιπόν η ζωή των ανθρώπων είναι ένας διαδικός κόσμος που αυτό τι είναι? Είναι η πάλη του πνεύματος με τον κόσμο των κατώτερων. Τα ανώτερα, επειδή το θεϊκό στοιχείο μέσα μας δεν μάχεται τον Κάιν μέσα μας, τον Ιούδα μέσα μας, τον προδότη μέσα μας, τον πόρνο μέσα μας, το άρρωστο μυαλό μέσα μας. Δεν το μάχεται. Ο Θεός έχει μία αδυναμία. Αυτό που λέμε Θεός. Ποια είναι η αδυναμία? Δεν σε αναγκάζει, δεν σε στριμώνει, δεν σε πολεμάει. Και αυτό αναδεικνύει ότι όντως είναι Θεός. Το καλό δεν σε βάζει με το ζόρι να το υπηρετήσεις, πόσο θα σε πιάνει ο θυμός, η οργή και είσαι εχμάλωτος και έρμεο και πρώτα σκοτώνεις, μετά λες τι έκανα, πρώτα βρίζεις, μετά λες δεν έπρεπε να το κάνω. Αλλά το έχεις κάνει. Το καλό είναι εκεί δίπλα σου. Είναι έτοιμο να σε υπηρετήσει. Εφόσον εσύ το υπογράψεις. Είναι παρόν. Λοιπόν, ο διαδικός αυτός πόλεμος που γίνεται μεταξύ πνεύματος ανώτερου ανθρώπου και της μικροψυχίας. Εκείνο που μέσα μας, βαθιά μέσα μας ξέρει και πονάει ότι δεν ζούμε αυτό που έπρεπε να ζούμε σήμερα, έξω εκεί στην κοινότητα, δηλαδή εδώ στην γη που πατάμε. Οι άνθρωποι μέσα τους ζουν έναν πάρα πολύ άρρωστο άνθρωπο σε όλα τα επίπεδα. Όμως, λίγο πιο βαθιά να πας, υποφέρουν όχι γιατί ζουν με τον άρρωστο. Το άρρωστο δεν μπορεί να υποφέρει
σαν άρρωστο τα άρρωστα. Υποφέρει κάτι μέσα τους, αγνό, αληθινό, το θεϊκό εκείνο στοιχείο, ο ιερός εκείνος άνθρωπος, εκείνη η εσωτερική αληθινή φωνή που δεν σβήνει ούτε την τελευταία στιγμή της πνοής. Γιατί μέχρι εκεί ξέρει ότι μία και μόνο λέξη, μία μόνο λέξη, έκανα λάθος. Μία λέξη μπορεί να τον σώσει, να σώσει αυτή την ψυχή. Τα κατάλαβες αυτά? Γι' αυτό όταν σε πολεμάνε τα κατώτερά σου, θα ζητάς δυναμικά τα Άγια. Όχι απλά τα καλά και τα θετικά, τα Άγια, τα ανώτερα. Ό,τι θα διψάς, θα το εύχεσαι, θα το προσεύχεσαι και θα το δίνεις. Θα γιατρευτείς όταν δίνεις αυτά που έχεις ανάγκη. Τι έχεις ανάγκη, κορίτσι μου? Τι έχεις ανάγκη σαν γυναίκα? Τι έχεις εσύ ανάγκη σαν οντότητα? Δεν έχεις ανάγκη να σε σέβονται? Δώσε σεβασμό. Κάνε τα βήματα σου. Δώσε. Ας πέφτεις σε χάρη σου. Δώσε. Ξέρεις τι θα συμβεί? Αποκτάς δικαιώματα στη ζωή. Όταν δίνεις. Αν σου δώσει όλο το σύμπαν σεβασμό, δεν θα γιατρευτείς. Μπορεί να πάθεις τις μια μάχη. Όταν όμως δώσεις, είτε το εκτιμήσουν, είτε δεν το εκτιμήσουν, εσύ θα γίνεις καλά. Τι διψάς, κορίτσι? Ένα καλό λόγο. Δώσε ένα καλό λόγο. Τι διψάς? Μια καλή αγκαλιά. Δώσε καλή αγκαλιά και ας πέσεις απατεώνα. Ας πέσεις, δεν πειράζει, και 10 φορές και 50. Απλά δώσε καλή αγκαλιά και θα πάρεις τα δικαιώματα της καλής αγκαλιάς. Δικαιώματα παίρνετε από αυτό που δίνετε, όχι από αυτό που θα σας δώσω. Θέλετε να πάψετε να είστε άρρωστοι και να μην πληρώνετε και φάρμακα και χάπια και μην πληρώνετε και τρέχετε πάνω κάτω, χαλάτε πετρέλαια σε δασκάλους, βενζίνες, ξοδεύεστε άδικα? Δώστε αυτό που διψάτε στο περιβάλλον σας, στον εχθρό σας, στον φίλο, στο πολιτικό σας. Δώστε αυτό που πραγματικά διψάτε και έχετε ανάγκη. Εμπιστοσύνη, δώστε εμπιστοσύνη. Και τα δικαιώματα, οι νόμοι, οι μεγάλοι αυτού που δίνετε, αυτά θα πάρετε. Γιατί αν δίνετε κοπριά, κοπριά θα λάβετε. Αν δίνετε ιερό πράγμα, ιερό. Αν δίνετε αλήθεια από το στόμα σας και το χαρακτήρα σας και την πράξη σας, οι δυνάμεις της αλήθειας θα σας υπερασπιστούν. Έστω κι αν ο κόσμος όλος και το μυαλό σας ακόμα σας κοροϊδεύει. Ναι. Η θεραπεία έτσι επιτυχάνεται. Δίνοντας εσείς, όχι παίρνοντας, μόνο δίνοντας. Αυτά. Ευχαριστώ.